Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα μαγειρικό επεισόδιο. Μελιτζάνες θα σας φτιάξω σήμερα, καλοκαιρινό φαγητό, με αρνάκι. Μια πάρα πολύ ωραία συνταγή, την οποία μπορείτε να φτιάξετε και με οποιοδήποτε άλλο κρέας σας αρέσει. Ο παππούς ο Τάστος μαγειρεύει. Η μελιτζάνα, ένα από τα πολύ αγαπημένα μας φαγητά θα έλεγα, ειδικά τώρα το καλοκαίρι. Εγώ επέλεξα σήμερα να τις κάνω με αρνάκι. Μπορεί να γίνει και με άλλο κρέας, με κατσικάκι, με ζιγούρι, με μοσχαράκι γάλακτος, ακόμη και με χοιρινό. Έχω ένα μπουτάκι και μία σπάλα, ζήτησα από το χασάπι και μου έδωσε και τα γλυκάδια του ζώου. Πρόκειται για μικρό αρνί, άντε να ήταν το πολύ 9 κιλά ολόκληρο. Θα κόψω πρώτα το κρέας σε κομμάτια που θέλω και μετά θα πάμε στην κύρια εκτέλεση. Έχω αφαιρέσει τα κόκαλα, έχω κόψει το ψαχνό σε μπουκίτσες, έχω ψιλοκόψει τα γλυκάδια και τη σκέπη. Εσείς θα ζητήσετε από το χασάπι σας να σας το κόψει έτσι το κρέας. Μην κάθεστε και παιδεύεστε. Θα ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι. Θα κόψουμε και την ντομάτα σε μικρούς κύβους. Μελιτζάνα χωρίς σκόρδο δεν είναι μελιτζάνα. Εγώ θα βάλω 4 σκελίδες σκορδάκι. Εσείς μπορείτε να βάλετε όσο θέλετε. Φρέσκο. Σε πολύ λεπτές φετούλες. Έτσι, λεπτές φετούλες. Προαιρετικά μπορούμε να κόψουμε μέσα και λίγη καυτερή πιπεριά. Εντάξει, αυτές τώρα εδώ είναι καυτερές, αλλά όχι και τόσο πολύ. Θα αφαιρέσουμε τα σπόρια γιατί αυτά καίνε περισσότερο από την πιπεριά. Θα ψιλοκόψουμε και το μαϊντανό. Ό,τι δεν σας αρέσει δεν το βάζετε. Θέλετε να προσθέσετε κι άλλα, προσθέστε ό,τι νομίζετε. Πριν ξεκινήσω να τσιγαρίσω το κρέας, να σας δείξω εν συντομία τα υλικά που θα χρειαστώ. Έχω ντομάτα φρέσκια κομμένη σε μικρούς κύβους, ντομάτα κονκασέ, ντομάτα πασάτα ή πουμαρό, αλάτι, σκόρδο, κρεμμύδι, μαϊντανό, προαιρετικά καυτερή πιπεριά ή ακόμη μπορείτε να βάλετε και μπούκοβο, θυμάρι ξερό, λίγη ζάχαρη, ένα ποτηράκι κόκκινο κρασί, λίγο λάδι, πιπέρι μαύρο. Εσείς μπορείτε να προσθέσετε, είπαμε, ή να αφαιρέσετε ό,τι θέλετε. Τα έχω μαζέψει όλα γύρω τα υλικά μου, για να μην κάνουμε περί τους δρόμους. Θα ανοίξω το μάτι, θα ρίξω πολύ λίγο ελαιόλαδο, πολύ λίγο, μια κουταλιά της σούπας περίπου, έτσι. Και αφού έχει κάψει λίγο το ελαιόλαδο, θα ρίξω μέσα τα γλυκάρια. Θα τα αφήσω λίγη ώρα να βγάλουν το λίπος τους. Μόλις αρχίσουν και ροδίζουν, θα τις τραβήξουμε στην άκρη και όλο αυτό εδώ το λίπος που βγάλανε θα το χύσουμε. Θέλουμε μόνο τις τσιγαρίδες. Έχω αδειάσει το λίπος, είναι πολύ, δεν το θέλουμε. Θέλουμε μόνο τη γεύση. Γιατί κάποιοι έχουν και χολυστερίνη και πρέπει να προσέχουν. Αφού άρχισε να καίει πάλι το τηγάνι, θα ρίξω τώρα μέσα το κρέας το ψιλοκομμένο.
Θα το αφήσουμε να πάρει χρώμα, ανακατεύοντας. Αφού έχει πιει τα υγρά του και αρχίζει να παίρνει χρώμα, θα το ανακατέψουμε και θα προσθέσουμε το γκρεμίδι. Θα συνεχίσω το σοτάρισμα ώσπου να μαραθεί καλά το γκρεμίδι. Που μαράθηκε το γκρεμίδι, θα ρίξουμε τώρα μέσα και το σκόρδο το μισό. Το μισό και λίγο παραπάνω. Θα το αφήσουμε για 1 λεπτό. Θα προσθέσω και την καυτερή πιπεριά. Το σοτάρισμα το κάνουμε σε έντονη φωτιά. Σε αυτό το σημείο θα σβήσουμε με το κρασί. Θα το αφήσουμε για λίγο να εξαρμιστεί το αλκοόλ. Θα προσθέσουμε την ντομάτα, την ψιλοκομμένη. Θα ρίξουμε και το κονκασέ ή πουμαρό ή ό,τι άλλη ντομάτα θέλετε. Θα ρίξουμε το θυμάρι και τη ζάχαρη. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά. Θα σκεπάσουμε με το καπάκι και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει για περίπου μισή ώρα. Συνεχίζουμε τώρα με τις μελιτζάνες. Θα τις κόψουμε λίγο εδώ έτσι, αυτά τα φιλαράκια που πετάνε. Με έναν αποφλιωτή θα τις πάρουμε λιγάκι τη φλούδα. Και με μαχαιράκι γίνεται. Έχουμε ετοιμάσει ένα ταψάκι με αντικολλητικό χαρτί. Να σας δείξω τώρα μία και θα το κάνω μετά και με τις υπόλοιπες. Η μελιτζάνα είναι σαν σφουγγάρι. Όσο λάδι της δώσουμε, όλο θα το πιει. Γι' αυτό θα τις λαδώσουμε με λίγο λάδι. Αυτό της επιτρέπουμε μόνο, παραπάνω όχι. Εκεί που έχουμε αφαιρέσει τη φλούδα, θα τις ρίξουμε πάνω αλάτι. Και θα την τοποθετήσουμε στο ταψάκι. Έτσι θα κάνω και τις υπόλοιπες και θα τις βάλουμε στο φούρνο να ψηθούν για κάνα μισάωρο. Να και η τελευταία. Αυτό είναι ακόμη από το λάδι που μου έστειλε ο φίλος μου Άρης από τη Σάμο με το κανάλι του Μικρές Διαδρομές Σάμου, που μας φέρνει τη Σάμο μέσα στο σαλόνι μας. Και μάλιστα χθες το βράδυ μας σύνδεσε ζωντανά με το αρχαίο θέατρο Πυθαγορείου, όπου τραγουδούσε ο Δημήτρης Μπάσης. Και έτσι συμμετείχαμε και εμείς σε αυτήν την όμορφη βραδιά, έστω και για μισή ώρα. Ευχαριστώ πολύ, Άρη. Ο φούρνος είναι στους 200 βαθμούς στον αέρα. Θα τις βάλω τώρα μέσα και θα τις ψήσω κανένα μισάωρο περίπου, θα σας πω σε λίγο. Έχει βράσει ακριβώς για 20 λεπτά. Το έχω ανακατέψει 2-3 φορές ενδιάμεσα. Τώρα σε αυτό το σημείο
θα προσθέσουμε το αλάτι. Αλάτι κανονίστε πόσο θα ρίξετε. Αυτό μην το βλέπετε, έτσι είναι ανθός αλατιού, δεν είναι όσο φαίνεται. Εγώ στα κρέατα, θα το έχω πει και άλλη φορά, βάζω 18 γραμμάρια στο κιλό. Μπορείτε να βάλετε περισσότερο ή λιγότερο. Θα πιπερώσω, πιπέρι όσο θέλετε φρεσκοτριμμένο. Και θα προσθέσω και το μαϊντανό. Ανακάτεμα. Πω άρωμα. Μοσχομύρισε. Θα το σκεπάσω και θα το αφήσω να πάρει ακόμη μία βράση 10 λεπτών. Εξαρτάται βέβαια και από το κρέας. Ανάλογα τι κρέας θα πάρετε θα χρειαστεί και τον ανάλογο χρόνο για να μαλακώσει. Γι' αυτό λοιπόν το δοκιμάζουμε. Έχω την εντύπωση ότι έχει γίνει. Θα δοκιμάσουμε ένα κομματάκι κρέας, αν έχει μαλακώσει. Έτσι, το μαγειρεύουμε όλη την ώρα σε χαμηλή φωτιά και με κλειστό το καπάκι. Μια χαρά είναι, μια χαρά. Εδώ τώρα, αν χρειαστεί, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο αλάτι. Σβήνω το μάτι. 35 λεπτά. Μείνανε στο φούρνο, 200 βαθμούς στον αέρα. Θα τις χαράξουμε εδώ μία στη μέση. Και θα τις ανοίξουμε. Θα τις κάνουμε βαρκούλες. Έτσι και τις αφήνουμε να περιμένουν. Δεν μπορούν να πάνε πουθενά. Είμαστε έτοιμοι να γεμίσουμε τις μελιτζάνες. Σε περίπτωση που η μελιτζάνα κρατήσει πολλά υγρά μέσα, θα πάρετε ένα χαρτάκι κουζίνας και θα τις πατήσετε λιγάκι έτσι, να αφαιρέσετε τα πολλά υγρά, αν αυτό χρειαστεί. Στο ταψάκι που θα τις ψήσουμε, θα ρίξουμε από κάτω ντομάτα. Και επειδή αυτή η ντομάτα είναι ανάλατη, θα την αλατίσουμε λιγάκι. Θα σκορπίσουμε επάνω τις φετούλες στο σκορδάκι που κρατήσαμε. Αυτό το σκορδάκι θα ξεσηκώσει όλους τους γείτονες. Όλοι θα ψάχνουν να δουν από πού έρχεται η μυρωδιά. Θα τοποθετήσουμε τώρα τις μελιτζάνες πάνω στη λαμαρίνα. Έτσι ακριβώς. Και τώρα νομίζω πως είμαστε έτοιμοι να γεμίσουμε τις μελιτζάνες. Θα γίνουν αυτά κάτι παπουτσάκια. Special παπουτσάκια θα γίνουν αυτά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Αυτό εδώ τώρα που έχω κάνει εγώ είναι για 12. Εσείς θα κάνετε τη μονή για 6 μελιτζάνες ή όλο για 12 μελιτζάνες. Ο φούρνος είναι έτοιμος, 180 βαθμούς αντιστάσεις. Πάμε για ψήσιμο. Αφού ψηθούν οι μελιτζάνες, 10 λεπτά πριν το τέλος, θα βάλω από πάνω και μία στρώση τυράκι. Έχω επιλέξει να βάλω ανθότυρο με γραβιέρα Κρήτης. Μαζί με τη γραβιέρα έβαλα ανθότυρο γιατί είναι ανάλατο. Έτσι θα ισορροπήσουμε λίγο την αλμυρή γεύση της γραβιέρας. Το ανθότυρο θα το πατήσουμε, να και είναι μαλακό. Και θα χοντροτρίψω τη γραβιέρα. Θα ανακατέψουμε τα τυράκια μας, να τα έχουμε έτοιμα και επειδή ακόμη κάνει ζέστη θα τα βάλουμε στο ψυγείο ώσπου να τα χρησιμοποιήσουμε. Πρώτη φάση τέλειωσε.
Έμειναν για ακριβώς 22 λεπτά. 180 βαθμούς αντιστάσεις. Τώρα θα το δείτε στο δικό σας φούρνο πόσο θα χρειαστεί. Θα τους ρίξουμε τώρα εδώ από το ωραίο το μείγμα. Ανθότυρο με γραβιέρα Κρήτης. Πω. Αυτά τα σκορδάκια είναι όλα τα λεφτά. Ναι. Επειδή τις έχω παραγεμίσει, το πατάμε λίγο το τυράκι έτσι από πάνω για να καθίσει. Αυτό κολλάει αμέσως γιατί είναι ζεστή η μελιτζάνα. Νομίζω είμαστε εντάξει. Νομίζω πάμε να ψήσουμε. Εκεί τώρα γύρω στα 5 με 10 λεπτά θα χρειαστεί, θα σας πω σε λίγο. Ή σαν αλλιώς το τυρί. Εσείς φίλοι μου που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, μπορείτε να το κάνετε σήμερα. Το κουμπάκι είναι εκεί κάτω δεξιά. Πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβαίνει καινούριο βίντεο θα παίρνετε ειδοποίηση. Να είστε καλά. Τέλος καλό, όλα καλά. Έμεινε για ακριβώς 10 λεπτά ακόμη. Ανέβασα το φούρνο στους 200 βαθμούς. Είμαστε νομίζω πάρα πολύ εντάξει. Μα πάρα πολύ εντάξει. Ξεκινάμε. Πω. Καίει ακόμη, δεν τρώγεται. Λίγο να κρυώσει. Ώσπου να κρυώσει λίγο, ας του ρίξουμε και λίγο πρασινάκι από πάνω, λίγο μαϊντανό. Μια χαρά. Άπεχτο σε όλα. Άπεχτο σε όλα τα σημεία. Πω. Και αυτός ο συνδυασμός γραβιέρας ανθότυρου είναι φανταστικός, είναι τέλειος. Το κρεατάκι έχει γίνει λουκούμι. Το αρνάκι, να το. Να το αρνάκι, να και το τυράκι. Να και το αρνάκι, να και το τυράκι. Να και η μελιτζάνα. Σας ευχαριστώ άλλη μια φορά για την αγάπη σας. Να περνάτε καλά φίλοι μου και όπως πάντα με αγάπη Παππούς Τάσος.